Θα έλεγα περισσότερο ότι ήταν ένα παιχνίδι νευρικό και εκείνο που θα ήθελα να πω για τον ΠΑΟΚ είναι ότι εάν θέλει περισσότερα πράγματα ο ΠΑΟΚ πρέπει να πιέζει περισσότερο ψηλά και αυτό βέβαια είναι ένα θέμα τακτικής του προπονητή και δυνάμεων των παιχτών. Ως προς τους στόχους των δύο ομάδων αυτή η ισοπαλία, έχουμε ένταση και επεισόδια στη φυσούνα των αποδυτηρίων ανάμεσα σε Νικοπολίδη και ποιον. Δεν πρόλαβα να δω ποιος ήταν ο παίκτης. Νομίζω ήταν παίκτης του ΠΑΟΚ. Γιατί, για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Φαινόταν να είναι όλα ήρεμα καθώς πήγαιναν οι παίκτες των δύο ομάδων προς τα αποδυτήρια και βλέπουμε τώρα να υπάρχει ένταση και διαπληκτισμός ανάμεσα στον Νικοπολίδη και σε ποιον. Δεν ξέρω αν μας ακούει ο Κωστής Μπότσαρης ή αν... Κωστή, είδες με ποιον ήταν το επεισόδιο του Νικοπολίδη? Ανάμεσα στο Σέρτζο Κονσεϊσάο και τον Αντώνη Νικοπολίδη. Με τον Κονσεϊσάο? Ναι. Δεν μπορώ να καταλάβω. Ναι, και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Φαίνεται ότι κάποια επεισόδια που είχε στην καριέρα του Κονσεϊσάο ίσως είναι... Δεν ξέρω, πολύ εκνευρισμός στη διάρκεια του παιχνιδιού και τώρα επεισόδιο με τον Νικοπολίδη στη φυσούνα των αποδυτηρίων. Βεβαίως δεν ξέρουμε ποιος είπε και τι, έτσι, για... Ναι, πάντως είναι κρίμα γιατί το παιχνίδι και στις κερκίδες Κωστή, κατάλαβες πώς ξεκίνησαν όλα ή αν ήταν ο Νίκος Γαβαλάς και είδε κάτι? Δημήτρη, άκουσα τον Νίκο Γαβαλάς, ακούμε. Άκουσα τον Τάκη Λεμονή να λέει εδώ στους ανθρώπους του ΠΑΟΚ ότι δεν έπρεπε να γίνει αυτό από την πλευρά του Κονσεϊσάου, γιατί... Νίκο, με συγχωρείς, θα μας πεις, εμείς βλέπουμε τον Φερνάντο Σάντος να λέει κάτι στον Κονσεϊσάου, παρόντος και του Κώστα Ιωσιπίδη, και συνεχίζει να του μιλάει τώρα. Σ' ακούμε, Νίκο Γαβαλά. Γιατί αυτό που αντίκρισα κάποια στιγμή κόσμο και τον Κονσεϊσάου να πέφτει με τον Νικοπολίδη σκαλιά. Είχαν πέσει κάτω και οι δύο και ο ένας πάνω στον άλλο κατεβαίναν τα σκαλιά. Και ήταν κόσμος γύρω τους. Είδα στη συνέχεια το Τάκη Λεμονή να λέει στους ανθρώπους του ΠΑΟΚ ότι δεν έπρεπε να γίνει αυτό του Κονσεϊσάου. Μάλιστα. Πολύ άσχημη εικόνα σε ένα παιχνίδι το οποίο, εντάξει, υπήρχαν νεύρα, αλλά ναι, νομίζω... ήταν σε τέτοιο βαθμό ώστε να περιμένουμε πως θα συμβεί κάτι τέτοιο στη φυσούνα.